Εδώ από ό,τι γνωρίζουμε, η γυναίκα βγήκε από το σπίτι της, μένει εδώ δίπλα, προσπάθησε να περάσει τον δρόμο, προφανώς ήθελε κάπου να πάει, μπορεί να έχει τα παιδιά της κάπου. Παρασύρθηκε από το νερό, είχε παρασυρθεί πιο μπροστά ένα αυτοκίνητο, χώθηκε κάτω από το αυτοκίνητο και η γυναίκα κατέληξε. Κάθε φορά που βρέχει γίνεται αυτό το πράγμα εδώ σε αυτό το δρόμο. Και όχι μόνο σε αυτό το δρόμο, σας είπα, είναι πολλά τα σημεία στη Γλυφάδα και ειδικά στην Άνω Γλυφάδα αλλά και κάτω που γίνεται συνέχεια, δημιουργούνται χήμαροι και δεν μπορούμε να κυκλοφορήσουμε. Άμα τα αφήσω έτσι δεν γίνεται. Και δεν γίνεται τίποτα. Έπιασε καταρακτώδη βροχή και άρχισε στην αρχή είχε νερό και μετά άρχισε και κατέβασε το βουνό. Αυτό έγινε. Τι να προλάβεις, τι να σώσεις, τίποτα. Τουλάχιστον έσωσα το σπίτι γιατί μένω στο ισόγειο. Τώρα το αμάξι προσπαθώ να δω τι θα γίνει. Μέσα στα 20 χρόνια που είμαι εδώ, εγώ μένω από το 1974 και μετά είναι η τρίτη φορά.